Όλοι γνωρίζουμε τα μεγάλα ονόματα στον κόσμο των αυτοκινήτων. Benz, Mercedes, Audi, Tesla. Αυτές οι μάρκες κυριαρχούν στις συζητήσεις, στα εξειδικευμένα περιοδικά και στα όνειρα εκατομμυρίων ενθουσιαστών. Αλλά τι θα έλεγες αν σου έλεγα ότι υπάρχουν μάρκες που πιθανότατα ποτέ δεν σκέφτηκες, οι οποίες προσφέρουν αυτοκίνητα που υπερβαίνουν αυτούς τους γίγαντες σε βασικούς τομείς. Μάρκες που ίσως δεν έχουν το κύρος μιας τριάκτηνης αστέρας, αλλά όταν τις δοκιμάζεις, καταλαβαίνεις ότι παίζουν σε εντελώς διαφορετική κατηγορία. Σήμερα θα ανακαλύψεις 5 μάρκες αυτοκινήτων που οι περισσότεροι αγνοούν ή υποτιμούν, αλλά που ξεπερνούν τις πιο διάσημες με διαφορά. Και σου αποκαλύπτω κάτι που θα σε εκπλήξει. Η νούμερο 1 σε αυτή τη λίστα είναι μια ηλεκτρική μάρκα που κατάφερε να ξεπεράσει την Tesla σε αυτονομία, ποιότητα εσωτερικού και τεχνολογία μπαταριών. Και όχι, δεν είναι κινεζική ούτε γερμανική. Αλλά πριν αποκαλύψω αυτές τις μάρκες που αλλάζουν τους κανόνες του παιχνιδιού, αν είσαι παθιασμένος με τα αυτοκίνητα και θες να ανακαλύψεις επιλογές που γνωρίζουν λίγοι, βάλε like στο βίντεο και κάνε subscribe στο κανάλι για περισσότερο τέτοιο περιεχόμενο. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε την αντίστροφη μέτρηση. Θέση νούμερο 5. Genesis. Ξεκινάμε με μια μάρκα που πολλοί ακόμα δεν την αναγνωρίζουν όταν τη βλέπουν στο δρόμο. Η Genesis είναι η premium μάρκα του ομίλου Hyundai. Και εδώ έρχεται το ενδιαφέρον. Δεν είναι μια οποιαδήποτε premium μάρκα που προσπαθεί αδέξια να μιμηθεί τους Γερμανούς. Είναι μια μάρκα που ήρθε αφού μελέτησε κάθε λάθος που έκαναν η BMW, η Mercedes και η Audi για δεκαετίες και αποφάσισε να τα κάνει όλα εντελώς διαφορετικά. Η ερώτηση που έθεσε η Genesis ήταν απλή αλλά επαναστατική. Γιατί οι αγοραστές πολυτελών αυτοκινήτων πρέπει να πληρώνουν εξωφρενικές τιμές για χαρακτηριστικά που θα έπρεπε να είναι στάνταρ. Και με αυτή τη φιλοσοφία έχτισαν μία πλήρη γκάμα από sedan μέχρι SUV. Πάρτε το Genesis G80 ως τέλειο παράδειγμα αυτής της φιλοσοφίας. Αυτό το sedan ανταγωνίζεται άμεσα τη BMW σειρά 5 και τη Mercedes τάξη E. Αλλά εδώ έρχεται η βασική διαφορά που αλλάζει τα πάντα. Όταν συγκρίνεις το στάνταρ εξοπλισμό, το G80 έρχεται με απολύτως όλα όσα σε μια Bedmovie. Με σειρά 5 θα ήταν ακριβές επιλογές που φουσκώνουν την τελική τιμή. Καθίσματα αεριζόμενα και με μασάζ, premium ηχοσύστημα Lexicon με 17 ηχεία. Γιγαντιαίες οθόνες υψηλής ανάλυσης, κάμερες 360 μοιρών, head-up display, όλα περιλαμβάνονται στο βασικό. Για να ισοφαρίσεις τον εξοπλισμό ενός βασικού G80 θα έπρεπε να ξοδέψεις σχεδόν $20.000 παραπάνω σε ατομικές επιλογές σε μία BMW. Και δεν μιλάμε για κατώτερη ποιότητα ή φθηνά υλικά. Τα υλικά στο εσωτερικό του G80 ανταγωνίζονται άμεσα τους Γερμανούς χωρίς δισταγμό. Αυθεντικό δέρμα νάπα στα καθίσματα και τις πόρτες, πραγματικά ξύλα επιλεγμένα προσεκτικά, όχι πλαστικές απομιμήσεις, άψογη συναρμολόγηση χωρίς τριξίματα. Μπες σε ένα κατάστημα Genesis και άγγιξε τα υλικά με τα χέρια σου. Δεν θα μπορείς να τα ξεχωρίσεις από μια Mercedes. Η τεράστια διαφορά είναι ότι η Genesis δεν σου χρεώνει $40.000 έξτρα για αυτό το επίπεδο φινιρίσματος. Αλλά αυτό που βάζει πραγματικά τη Genesis σε αυτή την κατάταξη είναι η αποδεδειγμένη αξιοπιστία. Πες ενώ οι Benz και οι Mercedes εμφανίζονται συνεχώς στις λίστες με τις μάρκες που έχουν τα περισσότερα μηχανικά προβλήματα σύμφωνα με το Canaber Reports. Η Genesis κατατάσσεται σταθερά μεταξύ των πιο αξιόπιστων μαρκών της αγοράς χρόνο με το χρόνο. Στις EcoIPA η Genesis προσφέρει εγγύηση 10 ετών ή 100.000 μιλίων στο σύστημα κίνησης, 10 πλήρη χρόνια. Η BMW σου δίνει 4 χρόνια. Η Mercedes το ίδιο, γιατί μπορεί η Genesis να προσφέρει διπλάσια εγγύηση χωρίς φόβο. Γιατί ξέρουν με βεβαιότητα ότι τα αυτοκίνητά τους δεν θα χαλάσουν. Έχουν δοκιμάσει αυτούς τους κινητήρες για χρόνια και υπάρχουν περισσότερα πλεονεκτήματα που κανείς άλλος δεν προσφέρει. Η Genesis παρέχει δωρεάν συντήρηση για 3 πλήρη χρόνια. Στέλνουνε γερανό στο σπίτι σου χωρίς κόστος. Παίρνουν το αυτοκίνητό σου, σου αφήνουν ένα ισοδύναμο δανεικό και σου επιστρέφουν το δικό σου πλημμένο και με γεμάτο ρεζερβουάρ καυσίμου. Όλα περιλαμβάνονται στην τιμή. Φαντάσου να καλείς την Benz για να ζητήσεις αυτή την υπηρεσία. Θα σου έδιναν λογαριασμό $500 μόνο για την παραλαβή. Η Γενέση κατάλαβε κάτι βασικό που ξέχασαν οι γερμένοι Γερμανοί εδώ και δεκαετίες. Η πολυτέλεια δεν είναι μόνο ραμμένο δέρμα και βερνικωμένο ξύλο. Η αληθινή πολυτέλεια
είναι να μην ανησυχείς για τίποτα. Και τα αποτελέσματα μιλάνε από μόνα τους. Η Genesis κερδίζει βραβεία σχεδίασης. Το GV60 ηλεκτρικό κέρδισε βραβεία καινοτομίας. Οι πωλήσεις της αυξάνονται κάθε χρόνο, ενώ οι γερμανικές μάρκες παλεύουν. Θέση νούμερο 4, Mazda. Τώρα περνάμε σε μια μάρκα που τεχνικά δεν είναι άγνωστη, αλλά υποτιμάται βάναυσα από την αγορά γενικά. Οι περισσότεροι βλέπουν τη Mazda ως μια ακόμα ιαπωνική μάρκα, άμεσο ανταγωνιστή της Toyota και της Honda. Αλλά αυτό είναι ένα βασικό λάθος αντίληψης που κοστίζει ακριβά. Η Mazda σταμάτησε εδώ και χρόνια να ανταγωνίζεται τη Toyota σε τιμή και πρακτικότητα. Και τώρα στοχεύει κατευθείαν στην Benz Motors σε εμπειρία οδήγησης και σε πολλά κρίσιμα σημεία κερδίζει αυτή τη μάχη. Ας μιλήσουμε για το Mazda 3 Turbo ως μελέτη περίπτωσης. Αυτό το συμπαγές σπορ ανταγωνίζεται ανοιχτά την Benz Motorwagen σειρά 2. Αλλά η εμπειρία οδήγησης του Mazda 3 είναι εκπληκτικά καθαρή και αναλογική. Το τιμόνι έχει προοδευτικό βάρος και πραγματική ανάδραση από τον ασφάλτη. Νιώθεις ακριβώς τι κάνουν οι μπροστινοί τροχοί. Η ανάρτηση είναι ρυθμισμένη μαεστρικά για να αισθάνεσαι τον δρόμο χωρίς να είναι άβολη στην καθημερινή χρήση. Το μηχανικό κυβότιο, όταν το ζητάς ειδικά, είναι ακριβές και ικανοποιητικό με σύντομες διαδρομές. Όλα όσα έκανε καλά η Benz Motors πριν γίνει υπερβολικά ψηφιακή και ηλεκτρονικά υποβοηθούμενη. Οι βετεράνοι ενθουσιαστές που δοκιμάζουν το Mazda 3 λένε ακριβώς το ίδιο. Νιώθει περισσότερο σαν BMW E46 από τα 90 παρά τα τωρινά BMW G20. Και αυτό είναι τεράστια κομπλιμέντο στον κόσμο των αυτοκινήτων. Αλλά η Mazda δεν εστιάζει μόνο στη σπορτίλα και το χειρισμό. Τα εσωτερικά της έχουν κάνει τεράστιο ποιοτικό άλμα τα τελευταία 5 χρόνια. Το CX-60, το μεγαλύτερο SUV της για την Ευρώπη, έχει εσωτερικό που ανταγωνίζεται άμεσα την Audi. Υλικά μαλακά στην αφή παντού, άψογες ραφές χωρίς ελαττώματα, μινιμαλιστικός αλλά κομψός σχεδιασμός χωρίς ψυχρότητα. Και εδώ έρχεται κάτι που η Mazda κάνει καλύτερα από σχεδόν όλους τους κατασκευαστές. Εργονομία σχεδιασμένη για τον οδηγό. Τα φυσικά χειριστήρια είναι ακριβώς εκεί που πρέπει να είναι διαισθητικά. Δεν χρειάζεται να κοιτάξεις για να βρεις σημαντικά κουμπιά. Όλα είναι λογικά και ρέουν φυσικά. Σύγκρινέ το με την Benz που από το 2021 έβαλε τα πάντα σε οθόνες αφής. Η αλλαγή θερμοκρασίας κλιματισμού σε μια σύγχρονη Benz απαιτεί 3 αγγίγματα στην οθόνη ενώ οδηγείς 100 χιλιόμετρα την ώρα. Σε μια Mazda, γυρίζεις ένα φυσικό πόμολο χωρίς να κοιτάξεις ούτε δευτερόλεπτο. Ποιο είναι πιο ασφαλές και λογικό? Η απάντηση είναι προφανής. Η Mazda μένει επίσης πιστή στους ατμοσφαιρικούς κινητήρες σε πολλά βασικά μοντέλα. Ενώ όλοι φορτώνουν τα πάντα με τούρμπο για να συμμορφωθούν με τις εκπομπές, η Mazda τελειοποίησε τους φυσικούς της κινητήρες με τεχνολογία SkyActiv. Το αποτέλεσμα είναι κινητήρες ομαλοί, γραμμικοί και εξαιρετικά ανθεκτικοί χωρίς περιπλοκές. Μια Mazda με 200.000 χιλιόμετρα λειτουργεί ακόμα τέλεια σαν καινούρια. Οι σπολές BMW Turbo αρχίζουν να δίνουν ακριβά προβλήματα στα 100.000 χιλιόμετρα. Και η τελική τιμή. Μια Mazda 3 πλήρως εξοπλισμένη κοστίζει όσο μια βασική BMW σειρά 2 χωρίς επιλογές. Παίρνεις περισσότερο αυτοκίνητο, καλύτερο εξοπλισμό για λιγότερα λεφτά. Αλλά ο κόσμος πληρώνει το premium της BMW μόνο για το λογότυπο της Έλικας. Θέση νούμερο 3. Skoda. Συνεχίζουμε με μια μάρκα που είναι μέρος της τεράστιας αυτοκρατορίας Volkswagen, αλλά που πολλοί θεωρούν άδικα κατώτερη ή δευτερεύουσα. Σοβαρό λάθος αντίληψης. Η Skoda χρησιμοποιεί ακριβώς τις ίδιες modular πλατφόρμες MQB και MLB, τους ίδιους τέλεια δοκιμασμένους κινητήρες TSI και TDI και τις ίδιες μεταδόσεις DSG που χρησιμοποιούν η Audi και η Volkswagen, αλλά με βασικές στρατηγικές διαφορές που τις κάνουν καλύτερες για πραγματική χρήση σε οικογένειες. Πάρτε το Skoda Superb ως τέλειο παράδειγμα. Αυτό το μεγάλο σεντάν ανταγωνίζεται άμεσα την Audi A6 σε όλα. Χρησιμοποιούν την ίδια κοινή πλατφόρμα MLB Evo. Ίδιος κινητήρας και ίδια μετάδοση. Αλλά το Superb έχει σημαντικά περισσότερο χρήσιμο εσωτερικό χώρο από το A6. Το πορτμπαγκάζ του Superb είναι γιγάντιο, 625 λίτρα χωρητικότητα. Το A6 έχει μόνο 530 λίτρα, σχεδόν 100 λίτρα διαφορά για βαλίτσες.
Γιατί αυτή η τόσο έντονη διαφορά? Γιατί η Audi θυσιάζει πρακτικό χώρο για στιλιζαρισμένο σχεδιασμό. Το A6 έχει χαμηλότερη, πιο σπορ γραμμή οροφής που δείχνει ωραία στις φωτογραφίες. Το Superb είναι ψηλότερο και πιο τετράγωνο, δίνοντας προτεραιότητα στον κατοικήσιμο χώρο. Για πραγματικές οικογένειες με παιδιά και αποσκευές, το Superb κερδίζει εύκολα. Και το εσωτερικό της Skoda. Ναι, η Audi έχει υλικά ελαφρώς πιο premium σε ορισμένες λεπτομέρειες. Αλλά η Skoda δεν είναι καθόλου κατώτερη. Έχει δέρμα καλής ποιότητας, μεγάλες και καθαρές οθόνες, όλα τα απαραίτητα και παραπάνω. Η τεράστια διαφορά είναι ότι η Skoda κοστίζει 15.000 ευρώ λιγότερο από μια ισοδύναμη A6. 15.000 ευρώ για να έχεις λογότυπο με 4 χρωμιωμένους κρίκους. Αξίζει αυτή η δαπάνη? Για πολλούς έξυπνους αγοραστές σίγουρα όχι. Και εδώ έρχεται κάτι που η Skoda κάνει καλύτερα από ολόκληρο τον όμιλο Volkswagen. Έξυπνη πρακτικότητα σχεδιασμένη για πραγματική χρήση. Το Superb έχει ενσωματωμένη ομπρέλα στην πόρτα του οδηγού. Έχει ξύστρες πάγου κρυμμένες στο καπάκι του ρεζέρβουαρ. Έχει ειδικούς γάντζους για τσάντες στο porte-bagages. Είναι μικρές λεπτομέρειες που η Audi ποτέ δεν θα περιλάμβανε, γιατί είναι υπερβολικά πρακτικές και λίγο πολυτελείς για την εικόνα της. Αλλά στην καθημερινή χρήση για χρόνια, αυτές οι λεπτομέρειες μετράνε περισσότερο από το σωστό λογότυπο για να εντυπωσιάσεις τον γείτονα. Η Skoda κατάλαβε βαθιά ότι τα αυτοκίνητα είναι εργαλεία μεταφοράς. Εργαλεία που πρέπει να διευκολύνουν την οικογενειακή ζωή, όχι να την περιπλέκουν. Όχι σύμβολα στάτους που περιπλέκουν τα πάντα και κοστίζουν περιουσίες σε συντήρηση. Και η αποδεδειγμένη αξιοπιστία. Η Skoda εμφανίζεται σταθερά στις κατατάξεις των πιο αξιόπιστων μαρκών της Ευρώπης. Η Audi δεν εμφανίζεται τόσο ψηλά. Οι κινητήρες είναι ακριβώς οι ίδιοι κοινοί, αλλά η Skoda τους ρυθμίζει πιο συντηρητικά. Λιγότερη ισχύς εξαγόμενη, περισσότερη εγγυημένη ανθεκτικότητα, λιγότερες επισκέψεις στο συνεργείο. Ένα Superb με 200.000 χιλιόμετρα είναι συνηθισμένο. Και μία A6 σε αυτή την απόσταση αρχίζει ήδη να δίνει ακριβά προβλήματα. Θέση νούμερο 2. Cupra. Τώρα περνάμε σε μια μάρκα που γεννήθηκε πριν λίγα χρόνια, αλλά ήδη ταρακουνάει βίαια το καθιερωμένο αθλητικό τμήμα. Η Cupra ήταν αρχικά το αθλητικό τμήμα της Seat, αλλά έγινε ανεξάρτητη μάρκα το 2018. Και το έκανε με μια απολύτως ξεκάθαρη αποστολή. Να προσφέρει αυθεντικά αθλητικά αυτοκίνητα χωρίς τις γελίες τιμές των γερμανικών μαρκών. Το Cupra Formentor είναι το τέλειο παράδειγμα αυτής της διαταρακτικής φιλοσοφίας. Είναι ένα συμπαγές αθλητικό SUV που ανταγωνίζεται άμεσα την Audi SQ5 και την BMW X3 M40e σε επιδόσεις. Αλλά ενώ αυτά τα γερμανικά κοστίζουν πάνω από 60.000 ευρώ βασικά, το Formentor VZ5 με τον πεντακύλινδρο κινητήρα turbo κοστίζει 45.000 ευρώ. 15.000 ευρώ λιγότερο για τις ίδιες μετρήσιμες επιδόσεις. Και αυτός ο πεντακύλινδρος κινητήρας είναι θρυλικός στον κόσμο των αυτοκινήτων. Είναι ο ίδιος 2,5 λίτρων turbo που χρησιμοποιεί η Audi στο RS3 και το RSQ3. 390 άγριοι ύποι, απίστευτος χαρακτηριστικός ήχος, επιτάχυνση από 0 στα 100 σε 4,2 δευτερόλεπτα. Αλλά στο Cupra κοστίζει 20.000 ευρώ λιγότερο από το ισοδύναμο Audi. Γιατί αυτή η διαφορά τιμής? Γιατί η Cupra δεν έχει το βάρος του γερμανικού κύρους που συσσωρεύτηκε για δεκαετίες. Δεν χρειάζεται να χρεώνει έξτρα μόνο για το λογότυπο και την ιστορία της μάρκας, αλλά το αυτοκίνητο είναι εξίσου γρήγορο στο χρονόμετρο. Και εδώ έρχεται κάτι ενδιαφέρον από τον σχεδιασμό. Ο σχεδιασμός της Cupra είναι πιο τολμηρός και νεανικός από τον συντηρητικό Volkswagen ή Audi. Έχει περισσότερη ξεχωριστή προσωπικότητα στους δρόμους. Αγριεμένη προβολής, σπορ τροχή. Το χαρακτηριστικό χάλκινο χρώμα της μάρκας. Μια Cupra δεν περνάει απαρατήρητη στα πάρκινγκ. Ενώ η Audi παίζει ασφαλές με συντηρητικά σχέδια που δεν προσβάλλουν κανέναν, η Cupra τολμά να είναι διαφορετική και διχαστική. Και οι νέοι ενθουσιαστές το εκτιμούν απίστευτα. Δεν θέλουν να φαίνονται σαν βαρετοί στελέχοι 50 ετών. Θέλουν αυτοκίνητο με δυνατό χαρακτήρα. Το εσωτερικό του Formentor εκπλήσει επίσης θετικά. Αθλητικά καθίσματα bucket με ενσωματωμένο στήριγμα, δερμάτινο τιμόνι διάτριτο με αντίθετες ραφές, χάλκινα στοιχεία παντού στο εσωτερικό. Νιώθεις ιδιαίτερο και μοναδικό. Όχι γενικό όπως πολλά Volkswagen Golf R. Και η οδήγηση είναι πολύ καλά ρυθμισμένη από μηχανικούς.
Η ανάρτηση είναι σφιχτή, αλλά όχι άβολη για καθημερινή χρήση. Το τιμόνι έχει προοδευτικό βάρος και επικοινωνία. Η εξάτμιση ακούγεται καλά και επιθετικά, χωρίς να είναι χυδαία. Είναι αυτοκίνητο που σε κάνει να χαμογελάς κάθε φορά που το οδηγείς με όρεξη. Σύγκρινέ το με μια βασική Audi Q5 βαρετή. Άνετη, ναι. Εκλεπτισμένη επίσης, αλλά βαρετή μέχρι δακρύων, χωρίς καμία συγκίνηση. Η Cupra ανέκτησε αυτό που πολλές μάρκες ξέχασαν τελείως. Τα αυτοκίνητα πρέπει να είναι διασκεδαστικά στην οδήγηση. Θέση νούμερο 1, Lucid Motors. Και τώρα φτάνουμε στο νούμερο 1 αυτής της λίστας. Μια μάρκα που πιθανότατα δεν έχεις ακούσει καν να αναφέρεται σε συζητήσεις. Η Lucid Motors είναι μια αμερικανική startup ηλεκτρικών αυτοκινήτων που ίδρυσε ο Peter Rawlinson, πρώην επικεφαλής μηχανικός της Tesla, και κατάφεραν κάτι που φαινόταν απολύτως αδύνατο. Να ξεπεράσουν την Tesla στο δικό της παιχνίδι των ηλεκτρικών αυτοκινήτων υψηλών επιδόσεων. Το Lucid Air είναι ένα πολυτελές ηλεκτρικό σεντάν που ανταγωνίζεται άμεσα το Tesla Model S Plaid. Αλλά σε σχεδόν όλους τους μετρήσιμους και αντικειμενικούς τομείς, το Lucid είναι δραματικά ανώτερο. Ας ξεκινήσουμε με την αυτονομία, το αδύνατο σημείο όλων των ηλεκτρικών. Το Lucid Air Dream Edition Range έχει πιστοποιημένη αυτονομία EPA 837 χιλιόμετρα με μία φόρτιση. Το Tesla Model S Long Range έχει 652 χιλιόμετρα στον ίδιο κύκλο δοκιμής. Σχεδόν 200 χιλιόμετρα διαφορά. Αυτό είναι τεράστιο. Πώς το κατάφεραν ως startup ενάντια στον γίγαντα Tesla? Άγρια αποδοτικότητα φερμένη στα άκρα. Το Lucid Air είναι το πιο αποδοτικό ηλεκτρικό αυτοκίνητο στον κόσμο ολόκληρο αυτή τη στιγμή. Καταναλώνει μόνο 4,5 μίλια ανά κιλοβατόρα. Η Tesla καταναλώνει πάνω από 3. Είναι μηχανική μπαταριών σε εντελώς άλλο επίπεδο. Πάση, αλλά η αυτονομία δεν είναι τα πάντα σε ένα πολυτελές αυτοκίνητο. Το εσωτερικό του Lucid κάνει το Tesla να φαίνεται φθηνό και λιτό. Η Tesla χρησιμοποιεί συνθετικά υλικά και ακραίο μινιμαλιστικό σχεδιασμό μέχρι παραλογισμού. Το Lucid χρησιμοποιεί πραγματικό δέρμα υψηλής ποιότητας, πραγματικό ξύλο επιλεγμένο προσεκτικά, πραγματικό μέταλλο συναρμολογημένο. Το τιμόνι του Lucid είναι έργο τέχνης λειτουργικό. Αυτό της Tesla είναι βασικό και νιώθει σαν από βιντεοπαιχνίδι. Οι οθόνες του Lucid είναι καλύτερα ενσωματωμένες αρχιτεκτονικά στο σχεδιασμό. Δεν είναι απλά ένα iPad κολλημένο στο ταμπλό όπως κάνει η Tesla. Όλα ρέουν οργανικά σαν να σχεδιάστηκε έτσι από την αρχή. Και ο εσωτερικός χώρος είναι εκπληκτικός για σεντάν. Το Lucid Air έχει περισσότερο χώρο για τα πόδια πίσω από μία Mercedes τάξη S. Περισσότερο χώρο από το μεγαλύτερο πολυτελές σεντάν της παραδοσιακής αγοράς. Πώς το κατάφεραν? Γιατί η Lucid σχεδίασε την ηλεκτρική της πλατφόρμα από το μηδέν με απόλυτη αποδοτικότητα χώρου στο μυαλό. Η Tesla προσαρμόζει υπάρχοντα σχέδια αυτοκινήτων καύσης και η τεχνολογία μπαταριών της Lucid είναι γνήσια επαναστατική. Το σύστημά της λειτουργεί σε 924 βολτ συνεχούς ρεύματος. Η Tesla λειτουργεί σε 400 βολτ. Μεγαλύτερη τάση σημαίνει ταχύτερη φόρτιση και μικρότερη απώλεια ενέργειας από θερμότητα. Η Lucid μπορεί να προσθέσει 300 χιλιόμετρα αυτονομίας σε μόλις 20 λεπτά φόρτισης σε σταθμούς υψηλής ισχύως. Η Tesla χρειάζεται 40 λεπτά για το ίδιο. Διπλάσιος χρόνος αναμονής. Αλλά εδώ έρχεται η τεράστια πρόκληση της Lucid ως εταιρείας. Είναι μικρή startup με περιορισμένη παραγωγή. Η Tesla παράγει εκατομμύρια αυτοκίνητα ετησίως. Η Lucid παράγει χιλιάδες αυτή τη στιγμή. Η απόκτηση σέρβις και ανταλλακτικών μπορεί να είναι περίπλοκη έξω από την Καλιφόρνια. Δεν έχουν το παγκόσμιο δίκτυο της Tesla με χιλιάδες υπερφορτιστές. Και η τιμή εισόδου. Το Lucid Air ξεκινά από $87.900. Δεν είναι φθηνό καθόλου. Αλλά για αυτή την τιμή παίρνεις αυτοκίνητο που ξεπερνά αντικειμενικά μια Tesla των $100.000. Η υπαρξιακή ερώτηση είναι αν η Lucid θα επιβιώσει ως εταιρεία μακροπρόθεσμα. Πολλές startups ηλεκτρικών αυτοκινήτων χρεοκόπησαν πρόσφατα. Η Fisker χρεοκόπησε το 2024, η Lordstown πήγε σε πτώχευση. Η Rivian παλεύει για επιβίωση. Αλλά η Lucid έχει τεράστια οικονομική στήριξη από το κυρίαρχο ταμείο της Σαουδικής Αραβίας. Χιλιάδες δισεκατομμύρια δολάρια εγγυημένα. Και έχουν τον καλύτερο μηχανικό μπαταριών στον κόσμο να ηγείται της εταιρείας τεχνικά. Αν κάποιος μπορεί πραγματικά να αμφισβητήσει την κυριαρχία της Tesla, είναι η Lucid Motors με αυτή την επαναστατική τεχνολογία. Αυτά είναι τα 5.
5 μάρκες που κάνουν τα πράγματα εντελώς διαφορετικά από το καθιερωμένο. Και που δεν αρκούνται στο να αντιγράφουν τους μεγάλους καθιερωμένους, που καινοτομούν πραγματικά, βελτιώνονται συνεχώς, προσφέρουν περισσότερη αξία για λιγότερα χρήματα επενδυμένα. Η Genesis ξεπερνά τους Γερμανούς σε προσιτή πολυτέλεια με ασύγκριτες εγγυήσεις. Η Mazda ανακτά την καθαρότητα οδήγησης που έχασε η BMW. Η Skoda είναι πιο πρακτική και ευρύχωρη από την Audi με την ίδια γερμανική μηχανική. Η Cupra προσφέρει πραγματική σπορ συγκίνηση χωρίς τιμές στρατοσφαιρικές. Και η Lucid επαναπροσδιορίζει πλήρως τι μπορεί να είναι ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Αλλά εδώ έρχεται κάτι σημαντικό που πρέπει να καταλάβεις καθαρά. Αυτές οι μάρκες δεν είναι τέλειες ούτε αυτές. Η Genesis παλεύει ακόμα με την αναγνώριση της μάρκας στην Ευρώπη. Πολλοί δεν ξέρουν καν ότι υπάρχει αυτή η μάρκα. Η Mazda έχει μικρότερο δίκτυο αντιπροσώπων από την Toyota. Η λήψη σέρβις μπορεί να είναι περίπλοκη σε μικρές πόλεις. Η Skoda, παρόλο που εξαιρετική, ποτέ δεν θα έχει το κοινωνικό κύρος της Audi. Για ορισμένους αγοραστές, αυτό το κύρος μετράει περισσότερο από τη λογική. Η Cupra είναι πολύ νέα. Η αξία μεταπώλησής της είναι ακόμα αβέβαιη μακροπρόθεσμα. Και η Lucid μπορεί να μην επιβιώσει ως εταιρεία αν οι πωλήσεις δεν αυξηθούν γρήγορα. Αλλά παρόλο αυτές τις πραγματικές περιορισμούς, αυτές οι 5 μάρκες αποδεικνύουν κάτι βασικό. Ότι η κυριαρχία των παραδοσιακών μαρκών δεν είναι ακλόνητη, ούτε αιώνια. Ότι η καινοτομία μπορεί να έρθει από απροσδόκητα μέρη. Και ότι οι έξυπνοι καταναλωτές αρχίζουν να αμφισβητούν σοβαρά αν χρειάζονται πραγματικά να πληρώνουν το γερμανικό premium. Γιατί εδώ είναι η άβολη αλήθεια για Benz, Mercedes και Audi. Αυτές οι λιγότερο γνωστές μάρκες βελτιώνονται δραματικά κάθε χρόνο. Ενώ οι Γερμανίδες κοιμούνται στις δάφνες τους χρεώνοντας περισσότερα για λιγότερα. Η Genesis μόλις κυκλοφόρησε ηλεκτρικά αυτοκίνητα που ανταγωνίζονται Mercedes EQ. Η Mazda αναπτύσσει κινητήρες 6 κυλίνδρων σε σειρά για να ανταγωνιστεί BMW. Η Skoda συνεχίζει να επεκτείνει την γκάμα της με μοντέλα όλο και πιο εξελιγμένα. Η Cupra αυξάνεται στις πωλήσεις γρηγορότερα από οποιαδήποτε ευρωπαϊκή σπορμάρκα. Και η Lucid αναπτύσσει ένα SUV που λέγεται Gravity, που θα απειλήσει άμεσα το Tesla Model X. Η επανάσταση συμβαίνει τώρα μπροστά στα μάτια μας. Την επόμενη φορά που σκέφτεσαι να αγοράσεις νέο αυτοκίνητο, ή μην μένεις μόνο στις διάσημες μάρκες που ξέρεις από πάντα. Ερεύνησε βαθιά αυτές τις λιγότερο προφανείς επιλογές. Δοκίμασέ τις σε αντιπροσωπείες. Σύγκρινε προδιαγραφές λεπτομερώς. Διάβασε γνώμες πραγματικών ιδιοκτητών, όχι μόνο πληρωμένων δημοσιογράφων αυτοκινήτων. Θα εκπλαγείς απίστευτα με το πόσο καλύτερες μπορεί να είναι αυτές οι μάρκες. Γιατί το καλύτερο αυτοκίνητο δεν είναι αυτό με το πιο διάσημο λογότυπο για να εντυπωσιάσεις τον γείτονα. Είναι αυτό που ταιριάζει καλύτερα στις πραγματικές σου ανάγκες και σε κάνει ευτυχισμένο κάθε φορά που το οδηγείς χωρίς να σε καταστρέψει οικονομικά. Τώρα πες μου ειλικρινά, γνώριζες αυτές τις 5 μάρκες πριν δεις αυτό το βίντεο? Θα τολμούσες να αγοράσεις μια λιγότερο γνωστή μάρκα αντί για BMW ή Mercedes? Ποια από αυτές τις 5 σου τράβηξε περισσότερο την προσοχή και για ποιους συγκεκριμένους λόγους? Πες μου στα σχόλια, γιατί θέλω να διαβάσω όλες τις απόψεις και τις προσωπικές σου εμπειρίες. Και αν σου άρεσε αυτό το αποκαλυπτικό βίντεο, θα σου αρέσουν και αυτά τα άλλα για αυτοκίνητα που κανείς δεν περιμένει να είναι τόσο καλά. Βάλε like, κάνε subscribe στο κανάλι και ενεργοποίησε το καμπανάκι. Για περισσότερο περιεχόμενο που αποκαλύπτει τις αλήθειες που η βιομηχανία αυτοκινήτων δεν θέλει να ξέρεις γιατί επηρεάζουν τις πωλήσεις των ακριβών μοντέλων. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο, όπου θα συνεχίσουμε να ανακαλύπτουμε μυστικά.